γιατί η Αποκάλυψη δεν γράφει πως θα πεθάνει ο Αντίχριστος, δηλαδή με ποιο τρόπο και πως θα πεθάνει ο Αντίχριστος? Ο Αντίχριστος, παιδιά, δεν θα πεθάνει. Σας κάνει εντύπωση αυτό? Λοιπόν, ακούστε τι μας πληροφορεί το βιβλίο της Αποκαλύψεως, ότι όταν θα ξανάρθει ο Χριστός στον κόσμο, σήμερα είχαμε Ευαγγελική περικοπή, τη Δευτέρα του Χριστού παρουσία, σήμερα Κυριακή των Απόκριων, και ότι ο Χριστός θα ξανάρθει, θα κρίνει τον κόσμο κλπ. Όταν όμως ο Χριστός έλθει, θα αναστηθούν όλοι οι νεκροί, απαξάπαντες, μέχρι τον Αδάμ και την Εύα. Δεν θα ζουν όμως άνθρωποι επάνω στην γη? Προφανώς ναι. Αυτοί τι θα γίνουν? Απλούστατα, δεν θα πεθάνουν. Αλλά τι θα υποστούν? Θα υποστούν από την παρούσα ζωή σε χρόνο μηδέν, ακαρί. Ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί δύο παραδειγματάκια της εποχής του γνωστά. Το ανοιγόκλημα των ματιών είναι ένας χρόνος, αλλά είναι, ας πούμε, το 1/16 του δευτερολέπτου. Έτσι μας λέει η φυσική, αν δεν κάνω λάθος, κάπως έτσι, πάνω στο οποίο και στηρίζει το κινηματογράφος. Και το άλλο είναι ένα τόμο άτομον, θα πει άτμητον, άτομον όχι ύλης, άτομον χρόνου. Συνεπώς κάτι το πολύ πολύ μικρό άτομο, εκεί που δεν κόβεται άλλο, δηλαδή χρόνος, αυτό που λέμε μία έκφραση ακαριέως, να μην υπάρχει χρόνος. Θα περάσουν λοιπόν οι άνθρωποι που θα ζουν τότε, θα περάσουν από την φθορά θα πει τρώγω, πίνω, κοιμάμαι, αρρωσταίνω, γυράσκω, στην αυθαρσία, και θα περάσουν και από την θνητότητα στην αθανασία. Αυτά θα συμβούν ακαρί. Μας το λέει ο Απόστολος Παύλος, το λέει η Αγία Γραφή. Έτσι, τότε που ο Χριστός θα έρθει, θα βασιλεύει και θα κυβερνά ο Αντίχριστος. Μας το λέγει στην Δευτέρα προς Θεσσαλονικής επιστολή του ο Απόστολος Παύλος. Και συνεπώς ο Αντίχριστος θα υποστεί ό,τι θα υποστούν και οι ζώντες τότε. Δεν θα δοκιμάσει θάνατο. Ποιο θάνατο? Αυτό το γνωστό μας τώρα θάνατο που πεθαίνουμε και μας θάπτουν και τα λοιπά. Το ίδιο και ο ψευδοπροφήτης. Πίσω από αυτούς είναι ο διάβολος. Και μας λέει τώρα το βιβλίο της Αποκαλύψεως ότι θα ρυφθούν, προσέξτε μία λεξούλα, ζώντες στην λίμνη την καιωμένη Πυρή και Θείο. Η λίμνη καιωμένη Πυρή και Θείο είναι η κόλαση. Τι θα πει ζώντες? Χωρίς να έχουν δοκιμάσει τον θάνατον, αυτόν που σας είπα προηγουμένως, των βιολογικών. Βέβαια τα δύο εκ των τριών προσώπων, γιατί ο διάβολος είναι πνεύμα, είναι ο Αντίχριστος και ο ψευδοπροφήτης, που σημαίνει θα αλλαγούν τα σώματά τους, θα περάσουν από τη φθορά στην αυθαρσία, από τη θνητότητα στην αθανασία, και θα πεταχτούν στην κόλαση, όπως και στην κόλαση θα πεταχτούν όλοι εκείνοι οι άνθρωποι που θα ζουν τότε και δεν θα σωθούν, θα πεταχτούν στην κόλαση ζώντες. Έτσι λοιπόν οι τότε, αλλά και ο Αντίχριστος και ο ψευδοπροφήτης θάνατο δεν θα δοκιμάσουν, αυτών των γνωστών βιολογικών θάνατων, διότι αυτά τα δύο πρόσωπα είναι άνθρωποι πραγματικοί 100%. Θα ζήσουν όμως των λεγόμενων δεύτερων θάνατων, των αιώνιων θάνατων, που είναι ο χωρισμός από το Θεό. Σε μια τρίτη απορία, συγγνώμη, κάτι εδώ που είναι συναφές. Πριν λίγες μέρες είδα μια εκπομπή σχετικά με τον Αντίχριστο. Ένας Ιεραπόστολος που ήταν καλεσμένος στην εκπομπή αυτή είπε ότι ο Αντίχριστος γεννήθηκε το 1962 και ότι μάλλον ονομάζεται Αβραάμ Κάτς. Ξέρετε τι είπατε πάνω σε αυτό? Και παίρνει τα γράμματα Αβραάμ Κάτς και βγάζει 666.
Ξέρετε πόσες απόπειρες έχουν γίνει μέσα στην ιστορία από κρυπτογραφήσεως, γιατί ο αριθμός 666 βεβαίως αντιπροσωπεύει ένα όνομα, αλλά μπορεί όμως όχι ένα αλλά πολλά να συμπέσουν να είναι 666. Το άφθισμα δηλαδή των γραμμάτων του ονόματος, γιατί όπως ξέρετε στο ελληνικό αλφάβητο, το ελληνικό αλφάβητο θα ισχύσει, επειδή γράφτηκε ελληνικά η Αγία Γραφή, και ο 666 είναι πάνω βασισμένο στο ελληνικό και μόνο στο ελληνικό αλφάβητο. Μερικοί επιχείρησαν και στο λατινικό αλφάβητο. Είναι παρατραβηγμένα πράγματα, κανείς δεν ξέρει αν γεννήθηκε ή όχι, ίσως βιαζόμαστε, δεν ξέρω πως, αλλά ότι θα είναι πραγματικότητα, ναι, θα τον αναγνωρίσουν οι άνθρωποι, οι πιστοί. Οι άλλοι δεν θα τον αναγνωρίσουν στον Αντίχριστο, οι πιστοί θα τον αναγνωρίσουν από τη δράση του. Αφού λοιπόν ακόμη δεν έχει αρχίσει η δράση, πώς μπορούμε να πούμε ότι είναι ο τάδε και ότι γεννήθηκε τότε και ότι άλλο? Προσέξτε με, όσο σπουδαίος και αν είναι αυτός που θα το πει από την τηλεόραση, το ραδιόφωνο κτλ., ό,τι σπουδαίος Ιεραπόστολος και να είναι, προσέξτε με, μη το δεχτείτε. Κρατήστε την τον χρυσούν κανόνα που λέει ο Άγιος Ειρηναίος Λιώνος και Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Από που παίρνει? Από τον Άγιο Ειρηναίο. Ποιος είναι αυτός ο χρυσούς κανόν? Προσέξατε το θυμόστε πάντοτε. Λυπάμαι που αυτή τη στιγμή δεν το θυμάμαι απ' έξω το κείμενο, θα σας πω το νόημα. Να μην επιχειρούμε να λέμε αυτό έτσι, αυτό έτσι, θα γίνει έτσι, θα γίνει έτσι. Όχι, διότι πολλές φορές θα γελιοποιηθούμε, και η γελιοποίηση είναι σε βάρος βεβαίως της αληθούς προφητείας. Αλλά τι, όταν θα πραγματοποιούνται αυτά, τότε θα αποκαλύπτονται εις τους νύφοντας. Θα το εξηγήσω. Όχι σε όλους, εις τους νύφοντας. Πώς θα πραγματοποιούνται? Ας πούμε ότι αυτή τη στιγμή κυβερνάει κάποιος, δεν ξέρω που μπορεί να είναι, στην Αμερική, στο Ισραήλ, δεν ξέρω που μπορεί να είναι, και βλέπουμε όλα τα γνωρίσματα που μας δίδει και η Αγία Γραφή και οι πατέρες, ότι είναι τέτοιος, θα κάνει θαύματα, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, θα καθίσει στο ναό του Θεού, τον οποίο θα κτίσει το ναό του Σολομώντος. Λέει, σε ποιο ναό? Λέει ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων, σε αυτόν που κάνουμε τις κατηχήσεις μας. Είναι ο ναός της Αναστάσεως, ο μέχρι σήμερα όρθιος. Άπαγε, λέγει ο Άγιος Κύριλλος, αλλά θα κτίσει το ναό του Σολομώντος, θα καθίσει εκεί, θα λατρευτεί ως Θεός, θα πει ότι είναι ο Μεσσίας, ο Χριστός ο Μεσσίας. Τότε για να δούμε πως τον λένε αυτόν. Έτσι τον λένε. Για να τα βάλουμε στην αράδα τα γράμματα, και βγαίνει 666. Λοιπόν, βλέποντας θα ερμηνεύομαι, ερχόμενα τα γεγονότα θα ερμηνεύομαι, μη προτρέχομαι. Είναι χρυσούς κανόν. Αλλά και κάτι ακόμα, δεν θα αποκαλύπτεται η πραγματικότητα παρά μόνο εις εκείνους που νύφουν. Νύφο θα πει έχω καθαρό μυαλό, καθαρή καρδιά, από την άσκηση την πνευματική, διότι τότε θα λένε οι άνθρωποι αυτοί, οι νύφοντες, οι νηπτικοί, οι νύφοντες, η λέξη σας είναι γνωστή, θα λένε αυτός είναι ο Αντίχριστος, και θα λένε εκείνοι που δεν νύφουν και δεν θα καταλαβαίνουν συνεπώς τίποτα. Μα τρελάθηκες? Αυτός που είναι θαυμάσιος άνθρωπος, αυτός που είναι φιλάνθρωπος, ακούστε, φιλάνθρωπος, σπουδαίος, κυβερνήτης παγκόσμιος και σοφός, μου λες εσύ ότι είναι ο Αντίχριστος? Δεν θα καταλαβαίνουν. Θα καταλαβαίνουν μόνο οι νύφοντες και εκείνοι που έχουν σαφή τα χαρακτηριστικά του Αντιχρίστου. Λοιπόν, προσέξτε παιδιά, προσέξτε. Είναι τώρα καμιά δεκαετία και πλέον που ακούω ότι γεννήθηκε ο Αντίχριστος. Όχι, μη προσέχετε απολύτως